Όταν ξεκινάς να μαθαίνεις μία ξένη γλώσσα, πάντα ξεκινάς με πολύ ενθουσιασμό. Και μετά από 1 ή 2 μήνες, βλέποντας όλα αυτά τα γραμματικά φαινόμενα, τις άπειρες λέξεις, εκφράσεις, δομές, τον όγκο, δηλαδή των νέων πληροφοριών που έχει η γλώσσα, πελαγώνεις. Και ναι, υπάρχει λέξη στα ελληνικά που εκφράζει αυτό το συναίσθημα του να είσαι στη μέση του πελάγους, στη μέση δηλαδή της θάλασσας, και να μην ξέρεις προς τα πού να κολυμπήσεις. Αρχικά είναι λογικό και νομίζω ότι όλοι έχουμε νιώσει έτσι. Εκεί πρέπει όμως να θυμηθούμε τη σοφή φράση «λίγα και καλά». Με άλλα λόγια, στην περίπτωση των ξένων γλωσσών δεν έχει τόσο σημασία η ποσότητα, αλλά η ποιότητα. Γιατί ο στόχος είναι να χτίσουμε ένα γνωστικό οικοδόμημα που δεν θα γκρεμιστεί με το πέρασμα του χρόνου. Το μυστικό είναι να εστιάζουμε σε μικρά αλλά ουσιαστικά κομμάτια γνώσης που μπορούμε να χρησιμοποιούμε ξανά και ξανά. Στην περίπτωση του λεξιλογίου, για παράδειγμα, υπάρχουν πολλοί διαφορετικοί τρόποι να πει κάποιος ναι. Μπορεί να πει βέβαια, φυσικά, μάλιστα, εννοείται, αμέ και τα λοιπά και τα λοιπά. Χρειάζεται να μάθουμε όλες αυτές τις λεξούλες, όλους αυτούς τους διαφορετικούς τρόπους που μπορεί κάποιος να πει ναι σε περίπτωση που ένας Έλληνας μας απαντήσει με έναν από αυτούς. Κατά τη γνώμη μου, θα ήταν πιο πρακτικό, αντί να μάθουμε όλες αυτές τις διαφορετικές εκδοχές, να μάθουμε τη λέξη ναι, που θα την ακούσουμε σίγουρα πιο συχνά από κάθε άλλη εναλλακτική, και την ερώτηση τι σημαίνει η λέξη. Έτσι, κάθε φορά που θα ακούμε κάτι καινούριο που δεν έχουμε ιδέα τι μπορεί να σημαίνει, αντί να προσπαθούμε να λύσουμε τον γρίφο μόνοι μας και να μπλοκάρουμε, μπορούμε απλά να ζητήσουμε τη βοήθεια των άλλων. Στην περίπτωση της γραμματικής και των ρημάτων συγκεκριμένα, πριν προχωρήσουμε σε περίπλοκα ρήματα,
να είμαστε σίγουροι ότι γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά τον σχηματισμό των βασικών ρημάτων, όπως το μιλάω, πηγαίνω, τρώω, πίνω, δουλεύω και άλλα τέτοια καθημερινά ρήματα σε 3 βασικά χρονικά επίπεδα. Στο παρόν, δηλαδή τώρα, στο παρελθόν, χτες και στο μέλλον, αύριο. Είναι προτιμότερο να ξέρεις σωστά και σε βάθος το ρήμα πηγαίνω και να μπορείς να το χρησιμοποιείς χωρίς πολλή σκέψη, με ευκολία, παρά να μαθαίνεις συνεχώς νέες εναλλακτικές και πιο περίπλοκα ρήματα. Φαινομενικά μπορεί να νιώθεις ότι οι γνώσεις σου εμπλουτίζονται και το λεξιλόγιό σου αυξάνεται. Αλλά πρακτικά οι καινούριες αυτές λέξεις, αντί να σε βοηθήσουν να μιλάς πιο γρήγορα και με μεγαλύτερη άνεση, μπλοκάρουν την εξέλιξή σου στη γλώσσα και το αποτέλεσμα είναι ακόμα και απλές καθημερινές φράσεις που τις είχες μάθει πριν κάποιους μήνες. Τις ήξερες. Να πάνε μία θέση πίσω στη μνήμη σου και να είναι πολύ δύσκολο να τις βρεις και να τις ανακαλέσεις. Όταν μαθαίνουμε κάτι νέο, είναι φυσικό να νιώθουμε χαμένοι. Αλλά αν ακολουθήσουμε τη φιλοσοφία λίγα και καλά, θα αποκτήσουμε μία γερή βάση που θα μας επιτρέψει να συνεχίσουμε σε μία σταθερή πορεία με έναν σταθερό ρυθμό, να χτίζουμε ένα γνωστικό οικοδόμημα που μέσα σε αυτό θα νιώθουμε ασφάλεια, ότι δεν θα γκρεμιστεί και θα νιώθουμε σαν στο σπίτι μας. Τέλος, εδώ και λίγο καιρό σκέφτομαι να φτιάξω μία λίστα με τα πιο χρήσιμα και καθημερινά ρήματα στα ελληνικά. Και νομίζω θα χρειαστώ τη βοήθεια και την άποψή σας σε αυτό το project και στην ιεράρχηση των ρημάτων. Αν θέλετε να συμμετέχετε, μπορείτε να μου στείλετε ένα mail ή να επικοινωνήσετε μαζί μου στο Instagram. Όταν ολοκληρωθεί, θα μπορούν όλοι οι μαθητές να έχουν πρόσβαση δωρεάν στο υλικό, και αυτό γιατί πιστεύω ότι η πρόσβαση στη γνώση και στην πληροφορία πρέπει να είναι ελεύθερη, και αυτό είναι εφικτό αν όλοι
συλλογικά παίρνουμε μέρος σε αυτό. Αυτό λοιπόν ήταν το σημερινό βίντεο. Σας ευχαριστώ πολύ που το παρακολουθήσατε μέχρι το τέλος και εμείς θα τα πούμε την επόμενη φορά στο επόμενο μάθημα. Μέχρι τότε, φιλάκια πολλά!